να ζήσετε κάτι καινούριο που δεν το έχετε ξαναζήσει. Θα σας ζητήσω σε λίγο από τώρα να έρθετε εδώ στη σκηνή. Δεν θα εκνοτιστείτε αμέσως. Θα κάνουμε κάποιες ασκήσεις και από όλους εσάς θα διαλέξουμε τα άτομα που θα δουλέψουμε σήμερα μαζί. Σας εγγυούμε ότι δεν θα γίνει κανένας ρεζίλι. Όλοι θα περάσετε όμορφα και αυτοί οι τυχεροί που θα ανεβούν στη σκηνή για τους επόμενους 12 μήνες σας εγγυούμε ότι θα έχουν επιτυχία στη ζωή τους, στη δουλειά τους, στη γυναίκα τους, στους άντρες τους. Γιατί για να ανέβει κάποιος στη σκηνή θέλει θάρρος. Και όποιος έχει αυτό το θάρρος θα το αποδείξει τώρα. Πάμε λοιπόν, όσος θέλει να ζήσει από την άποψη. Ελάτε πάνω να δοκιμάστε. Αφήστε τσιγάρα και ποτά κανείς. Πάμε, πάμε. Ελάτε, κοίταξε με τα μάτια. Στέγησε σταθερά στα πόδια σου. Σε υπέροχα είναι αυτός τον άρρωστος. Να μας αναπνέεις. Θέλω όλη αυτή να ακούσεις όλη αυτή την χαλάω σου. Να τη στείλεις τώρα στο λαιμό σου. Γεια σου κουφάλι σου να κρεμαστεί. Όσο πιο βαθιά θέλει. Πάρα πολύ ωραία. Στέγησε σταθερά. Δεν σε ενοχλεί κανένας, δεν σε πειράζει κανένας. Πάρα πολύ ωραία. Θα μικρήσω στο 3 και όταν θα αρχίσω να έχουμε 3 θα πέσεις 10 φορές ακόμα πιο βαθιά σε αυτή τη χαλάρωση. Μην τρομάζετε, είναι μια χαλάρωση. 1, 2, 3 και όλο. Χαλάρωση. Κάθε φορά που θα σε ακουμπάω στο μέτωπο, Νίκο, και κάθε φορά που θα σου λέω τη λέξη κοιμήσου, θα πέφτεις 10 φορές πιο βαθιά και πιο χαλαρά σε αυτό το μέτωπο. Κάθε φορά που θα ακούς αυτό το θόρυβο ή θα ακούς τη λέξη ξύπνα, θα ανοίγεις τα μάτια σου, θα βρίσκεις ακριβώς σε αυτήν την κατάσταση που βρίσκεσαι και τώρα, θα επικοινωνείς μαζί μας, θα γελάσεις μαζί μας, όλα είναι κανονικά και κάθε φορά που θα σε ακουμπάω στο μέτωπο ή θα σου λέω τη λέξη κοιμήσου, θα πέφτεις όλο και πιο βαθιά και ακόμα πιο βαθιά σε αυτή την κατάσταση. Αν κατάλαβες πού να καταφέρει κάποιο φως. 1, 2, 3, άνοιξε τα μάτια σου. Είσαι καλά, σταθερά. Κοίτα λίγο τα δάχτυλά μου. Κοιμήσου, πιο βαθιά. Εδώ έχουμε ένα πολύ εξαιρετικά καλό παράδειγμα. Λοιπόν, το όνομα σου. Γιάννης. Γιάννης. Από πού είσαι, Γιάννη? Σαλονίκη. Σε βλέπω λίγο κουρασμένο. Πάρε μια βαθιά μου. Εκπνοή. Δώσ' μου το χέρι σου. Μην τρομάξεις, κάτω το χέρι σου έτσι. Κοίταξε με στα μάτια. Το όνομα σου είναι Γιάννης. Είσαι χαλαρά. Νιώθεις καλά δηλαδή. Τι ομάδα είσαι, Γιάννη? Κοιμήσου. Πιο βαθιά. Μπράβο. Πολύ ωραία. Σήκωσε. Ποια άλλη θέλει? Όχι, κι άλλο συνάδελφος θα θέλω, θα το καταλάβει. Το δικό σου όνομα? Ανδρέας. Θα δείξεις Ανδρέα. Όχι, χέρι. Από Έμβοσο. Πώς ήρθες εδώ πέρα? Εγώ θα σου πω το χέρι, όχι εσύ εμένα. Χαλάρα. Θα κάνει μια να βρει. Εγώ θα σου πω το χέρι. Εγώ. Μόνο. Άσο, χαλάρα. Κοίταξε με στα μάτια. Βαθιά να βρει. Εγώ σου πω το χέρι. Επιμένω. Να είσαι καλά. Κοίταξε το μικρόφωνο μόνο με τα μάτια. Μόνο με τα μάτια, άσο χέρι ελεύθερο. Μόνο με τα μάτια. Και στα μάτια σου. Είσαι και καλά. Πάρα πολύ. Ωραία, πάμε. Όλο και πιο βαθιά και ακόμα πιο βαθιά. Όλο και βαθιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν είναι χαλαρά, δεν θα γίνει τίποτα πολύ. Πάρε μια βαθιά αναπνοή. Πας το χέρι σου σε μένα. Μια βαθιά αναπνοή. Εισπνοή. Χαλαρά, δεν θα σου γίνει τίποτα. Πάρα πολύ. Ήταν λίγο κινητά, τίποτα άλλο. Τα μάτια σου τελείως ανοιχτά. Πάρε μια βαθιά αναπνοή τώρα και κράτα. Και κράτα. Άσο το χέρι σου χαλαρά. Με το που θα πέσει το χέρι σου. Με το που θα πέσει, άσο χαλαρά. Πολύ χαλαρά. Κράτα τα μάτια σου ανοιχτά. Μην τα επιτρέψεις να κλείσουνε. Κρατάς την αναπνοή σου. Άσο το χέρι σου χαλαρά. Πάρα πολύ ωραία. Μόνο εκεί κλείς τα μάτια. Δεν ξέρω. Το όνομα σου ήταν. Μπράβο σου. Κοίτα λίγο εκεί η λάμπα. Μόνο για μένα.
Έτσι, ας τα χέρια σου εδώ τώρα. Δεν θα κοιμηθείς, όχι. Να κάτσεις, να κάτσεις. Μίστε να. Τι έγινε, σε βλέπω λίγο τρομαγμένο. Όχι, είσαι καλά. Ωραία, σίγουρο. Κάτσε και μη φοβάσαι να μην. Να είμαστε αγόρι-κορίτσι, αγόρι-κορίτσι, ναι. Να ξαναρωτήσω το όνομά σου. Γιάννης, πάρε μια ματιά να πνοείς, σε βλέπω δεν τα πιστεύεις πολύ αυτά, έτσι. Καθόλου, Ας τα σκουνάω το χέρι. Μίστε να βρεις, όλα χρόνια μια μνή. Άνοιξα τα μάτια. Το μάθα πρέπει να σε λέγανε ψηλάψεις. Λοιπόν, όλα εντάξει. Πώς τους βλέπεις? Μια χαρά, Όμορφη παρέα, δεν είμαστε? Πολύ ωραία. Άσε τα χέρια σου. Έχεις συμμετοχή ποτέ? Το όνομα σου? Μαρία. Κοίτα λίγο ακριβώς εδώ στο χέρι σου. Μόνο από το χέρι σου. Μόνο εδώ στην παλάμη. Μόνο εδώ. Συγκέντρωμα στο βλέμμα σου, μόνο στην παλάμη σου. Πάμε για να πούμε. Όταν βγαίνεις στο φιλιά, θα διαπιστώσεις το χέρι σου πηγαίνει όλο και πιο κοντά. Όλο πιο κοντά στο μέτωπό σου. Μόνο. Ας το απλά σύντομα. Σκοτώνεσαι μόνο στις γραμμές του χέρι σου. Μόνο και πιο κοντά. Ακόμα πιο κοντά. Θα κουμπίσουν τα δάχτυλα στο μέτωπό σου. Θα κλείσουν αμέσως τα μάτια σου. Στέξεις σταθερά στα πόδια σου. Και θα αφήσεις όλο σου το βλέμμα να πάει και θα σου πω που θέλει. Μόνο τη συγκεντρώσου. Όλο πιο βαθιά και πιο βαθιά. Ακόμα πιο βαθιά. Σε σταθερά, όλα είναι καλά. Όταν θα αφήσω το χέρι σου κάτω, όπως θα αφήσει το χέρι σου τελείως χαλαρά, έτσι πρέπει εσύ να βυθιστείς όλο και πιο βαθιά. Και ακόμα πιο βαθιά σε αυτήν την ώρα που έχει χαλαρώσει. Ένα, δύο, τρία. Στέκεσαι σταθερά στα πόδια σου, άσε το φάκι σου. Κλείς τα μάτια σου. Για όλους εσάς που έχετε τα μάτια σας κλειστά και είστε τόσο πολύ χαλαρωμένοι, θα σας δείξω έναν τρόπο πώς μπορείτε να μπείτε ακόμα πιο βαθιά σε αυτή τη χαλάρωση. Για άλλη υπομονή. Θέλω να συγκεντρωθείτε τώρα μόνο στην αναπνοή σας. Ακόμα και εσύ που δεν πιστεύεις. Πώς τους βλέπεις, λες να τους έχουν πληρωμένους? Μπορεί να προστιούνται. Να προστιούνται. Θα το ξέρεις ποτέ? Δεν ξέρω. Εγώ φυσικά δεν θα το ξέρω. Δεν θα το Αλλά ξέρεις. αν δεν το καταλάβω μόνοι μου, Ναι, δεν θα το ξέρεις, μπράβο. Αλλά για να τα καταφέρεις, μπράβο. Για να τα καταφέρεις όμως θα πρέπει να ακολουθήσεις τις οδηγίες σου. Βλέπεις δεν έγινε σε κάτι πιο κάτι που δεν είναι καλό. Βασικά, έχεις αλλάξει το ξέρω, να κάθεσαι όρθιος και να έχεις έτσι. Παράξενο, εσύ δεν μπορείς να χαλαρώσεις ποτέ. Αφήσεις. Δηλαδή το αποκλείεις. Αν σου χαιρετώ, σου πίνεις χαλαρά σε μένα. Ναι, κοίταξε με στα μάτια και σε κοιτάμε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, και δεν θα σε τρομάξει, δηλαδή άμα σε κάνουμε έτσι, άμα σε κλείσει το μέτωπο, απλά θα κλείσουν τα μάτια. Εντάξει, εγώ δεν σου πεινάω το χέρι, χαλαρά, ας την κοιτάμε την καμπάτια. Και λες τώρα δηλαδή να κοροϊδεύουμε όλο αυτόν τον κόσμο και να τους έχουμε πληρωμένους εδώ πέρα ή να προσφύγουμε. Ω, ποια είναι η μαμά σου? Θα το κάνει ποτέ. Μάλιστα. Και μετά λες... Ναι. Μα ακούνε όλοι, όλοι ακούνε. Όλοι ακούνε τι λέμε και τι κάνουμε. Και κοιμήσου πιο βαθιά και ακόμα πιο βαθιά. Όλο πιο βαθιά. Όλο πιο βαθιά σε αυτήν την περίπτωση. Και εσύ βαθιά. Βαθιά, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, μυστήριο πράγμα. Στέκεσαι καλά στα πόδια σου. Μπράβο. Τώρα η μαμά σου δεν θα έκανε τώρα εδώ θεία για μας. Ας μου βγάλει την πλέον γιατί είμαι και πολύ τσιγκούνης. Ας μου βγάλει χαλαρά. Έλα τα βγάλεις εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Είναι εδώ στους κόσμος, δεν μπορεί να αυτό. Το όνομα σου δεν μου είπες. Θόδωρος. Κοίτα λίγο τα δάχτυλα μου. Κοίτα και λίγο. Κάνω μια άλλο πριν. Κοιμήσου πιο μπροστά. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι έχει τόσο άνθρωπος. Στέκεσαι σταθερά στην καρέκλα, δεν είσαι κολλημένος στην καρέκλα. Δεν πρόκειται να πεις από την καρέκλα. Και γυρίζει πιο βαθιά. Πάρα. Και πιο βαθιά. Και όλο πιο βαθιά. Και ακόμα πιο βαθιά. Σε ξέρω. Ξέρεις τι είναι αυτό?
Τι είναι αυτό, σαν τι μοιάζει. Πιστόλι. Πέρα. Απλήρωτη επιταγή. Ωραίος, κάτι ξέρει ο κύριος. Επειδή είναι βαρετό τώρα, δεν είναι βαρετό να κάνεις να το κάνεις άλλο κοιμήσου και να πέφτει έτσι, δεν είναι βαρετό. Κάνεις τα μάτια σου. Λοιπόν, εγώ σήμερα το βρήκα σε ένα ψιλικατζίδι που μου λέει είναι υπνοπίστολο. Άκου εδώ, υπνοπίστολο. Τι πράγμα είναι αυτό το λέω εσύ. Μου λέει να όποιον πυροβολείς, λέει, αυτόματα παίρνει στη ύπνωση. Δεν το πίστολο. Αλλά λέω το δοκιμάσου, για κοίτα εδώ, κοίτα, ακριβώς εδώ. Ανήσυχο. Γίνεται τώρα αυτός να πέσει από τα δάχτυλα. Με τίποτα έτσι, για κοίτα καλά. Μέσα εδώ πάρει μια βαθιά αναπνοή. Όλα πιο βαθιά. Έτοιμος. Πάρε μια βαθιά αναπνοή. Άγρια δεις παιδιά, έτσι να αυτά. Εσύ νιώθεις καλά, δεν σε ξέχασα. Νιώθεις καλά, έλα. Θα πάω να κάνεις την παρέα σου, είναι η παρέα σου. Εκεί πέρα κοιμήσου πιο βαθιά. Πάρα πολύ καλά, δεν είμαστε εδώ που να πας. Ωραία. Καλά, καλά. Καλά, καλά, καλά. Σταθερά, είσαι κολλημένη στην καρέκλα, δεν μπορεί να φύγει. Λοιπόν, από κλασική μουσική πώς θα πάμε, μας αρέσει η κλασική μουσική. Λοιπόν, τώρα βρισκόμαστε στη σκάλα του Μιλάνου. Στη σκάλα του Μιλάνου βρισκόμαστε. Όταν θα ακούσετε, τα μάτια του θα παραμείνουν κλειστά. Όταν θα ακούσετε αυτή τη μουσική, και μόνο όταν ακούσετε αυτή τη μουσική, θα πάρετε το όργανο που έχετε μπροστά στα χέρια σας, μπροστά στα πόδια σας, και θα παίξετε τη συναυλία της ζωής σας. Το Μέγαρο είναι γεμάτο κόσμο και περιμένει να ακούσει μόνο εσάς. Κάθε ένας έχει στα χέρια του το όργανο που του αρέσει. Είτε είναι κιθάρα, είτε είναι τράμς, είτε σαξόφωνο, είτε τρομπέτα, είτε βιολί. Όταν θα ακούτε αυτή τη μουσική, θα πάρετε τα όργανα στο χέρι σας, με κλειστά τα μάτια και θα παίξετε όσο πιο δυνατά μπορείτε και όσο πιο καλά μπορείτε. Όταν θα σταματάει αυτή η μουσική, απλά δεν θα ξέρετε τι κάνετε. 1, 2, 3, πάμε μαέστρο, πάρουμε τα όργανα μας από μπροστά και παίζουμε ό,τι όργανο θέλει ο καθένας. Και γρήγορα, τα παιδιά, πάμε, παίξε να, παίξε. Πάρα πολύ ωραία. Έτσι, κοιμήστε. Και όλοι θα τα παίζουμε. Πάρα πολύ ωραία. Ζωντανά, ζωντανά, ζωντανά. Όλο και πιο δυνατά, όλο και πιο δυνατά παίζουμε. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε! Όλο και πιο μικρά γίνουν τα όργανα. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε, πάμε, βοηθήστε τους. Το Μέγαρο είναι γεμάτο, είπαμε. Παίξουμε. Παίξε. Παίξε το όργανο. Πάρε το βοήθετε. Πάρε το βοήθετε. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε. Πάρα πολύ ωραία.
και πιο βαθιά και ακόμα πιο βαθιά θα γίνει κρέανος και χαλάλα. Όλο και πιο βαθιά και ακόμα πιο βαθιά. Και πιο βαθιά.